ξεκινάει την περιοδεία του όντως από την Ξάνθη το πρωί της Παρασκευής. Το πρόγραμμα είναι ότι θα προσγειωθεί στην Θεσσαλονίκη. Θα έχει μια συνάντηση με τον Περιφερειάρχη, τον κύριο Ψωμιάδη, και από εκεί μετά θα ξεκινήσει για την Ξάνθη, όπου θα έχει συνάντηση με φορείς, θα επισκεφθεί μειονοτικά χωριά και το βράδυ της Παρασκευής θα κάνει την ομιλία του στην Κομοτηνή. Την επόμενη μέρα θα έχει συναντήσει το Σάββατο στην Κομοτηνή, πάλι με φορείς της Κομοτηνής. Θα δει τον Μουφτή, θα έχει επίσης επαφές με μειονοτικούς και θα δει τον Δήμαρχο Αριανών, και κατόπιν θα έρθει στην Αλεξανδρούπολη να συναντήσει τον Δήμαρχο της Αλεξανδρούπολης για να φύγει το απόγευμα του 5 και 4 από το αεροδρόμιο της Αλεξανδρούπολης. Ο κύριος Σαμαράς κάνει αυτή την περιοδεία με σκοπό να δείξει ότι το ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τη δική μας περιοχή, τη Θράκη. Άλλωστε η Θράκη αποτελεί πάντοτε προτεραιότητα για τη Νέα Δημοκρατία και τον κύριο Σαμαρά, και έτσι πιστεύω ότι θα τονίσουμε ακόμη μια φορά ότι είμαστε κοντά στον κόσμο και στα προβλήματα του. Να δώσουμε λύσεις στα μεγάλα προβλήματα τα οποία υπάρχουν. Καλησπέρα κύριε Γεροντόπουλε. Από το πρόγραμμα αντιλαμβάνομαι ότι δίνει και μια ιδιαίτερη βαρύτητα και στη μουσουλμανική μειονότητα ο κύριος Σαμαράς. Κοιτάξτε, μην ξεχνάτε ότι στην Θράκη κατοικούν Έλληνες και είναι και μουσουλμάνοι και χριστιανοί. Λογικό είναι λοιπόν να δώσει σημασία, να έχει επαφές και με την μουσουλμανική μειονότητα. Ήθελα να σας ρωτήσω, στην ομιλία του στην Κομοτηνή, ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας θα αναφερθεί και θα επικεντρωθεί και ειδικότερα στη Θράκη σε ένα αναπτυξιακό σχεδιασμό. Σαφέστατα σε αυτό θα αναφερθεί ο κ. Σαμαράς, διότι εκείνο που μας ενδιαφέρει αυτή την ώρα είναι να δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει ότι υπάρχει κι άλλος δρόμος. Υπάρχει διέξοδος από την κρίση. Δεν είναι δυνατόν να πιστεύουμε ότι είναι πρόδρομο στο μνημόνιο που άλλωστε μας έχει φέρει στα σημερινά χάλια. Ο κ. Σαμαράς, προετοιμαζόμενος αν θέλετε για το Ζάπιο 2, θα αναφερθεί στα θέματα της Θράκης, στον αναπτυξιακό χαρακτήρα που μπορούν να έχουν τα μέτρα και για τη Θράκη, για να μπορέσει η Θράκη έτσι να παίξει τον ρόλο της. Η Θράκη μπορεί να είναι κάλλιστα πηγή εισόδου για την κεντρική και βόρεια Ευρώπη από τις χώρες της Ανατολικής Μεσογείου, καθώς επίσης μπορεί να είναι πηγή εισόδου και για τη Μαύρη Θάλασσα, και αν θέλετε είναι και η γέφυρα που ενώνει δύο λαούς, δύο πολιτισμούς, δύο υπήρους. Αυτό το ρόλο τους μπορεί να το παίξει με τον καλύτερο τρόπο εάν ενισχυθεί αναπτυξιακά η Θράκη. Και σε αυτό θα αναφερθεί κυρίως ο κ. Σαμαράς. Ποιοι θα το συνοδεύουν, κύριε Γεροντόπουλε? Τον κ. Σαμαρά θα το συνοδεύουν ο γραμματέας του κόμματος και βεβαίως και μια σειρά άλλα στελέχη, τα οποία θα δουν επιτόπου τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν. Η προγραμματισμένη ομιλία, η κεντρική ομιλία στην Θράκη θα είναι στην Κομοτηνή. Θα γίνει στην Κομοτηνή στις 7.30 το απόγευμα της Παρασκευής. Θα γίνει, από ό,τι ξέρω, στο κινηματογράφο Rex. Μάλιστα. Αυτό είναι το οριστικό πρόγραμμα μέχρι στιγμής, κύριε Γεροντόπουλε. Είναι οριστικό, βεβαίως μένουν κάποιες λεπτομέρειες, τις οποίες πιστεύω... Βέβαια, γιατί μέχρι και το πρωί η Ειδησιογραφία ανέφερε ότι πιθανόν μετά το Πάσχα θα ξεκινούσε την περιοδεία του στην περιφέρεια ο Αντώνης Σαμαράς. Ναι, αλλά αποφασίσαμε σήμερα ότι θα πρέπει να ξεκινήσει άμεσα, έτσι ώστε τουλάχιστον τη Θράκη που για μας, σας λέω, αποτελεί κομβικό σημείο, κομβικό σταθμό της περιοδείας του κ. Σαμαρά, να τη δει πριν από το Πάσχα. Μάλιστα, θα είναι και η έναρξη της προεκλογικής περιοδείας, κύριε Γεροντόπουλε. Προεκλογική για ποιο λόγο? Δεν νομίζω να έχει ξεκινήσει προεκλογική περίοδος. Πάντως θα συμπέσει την Παρασκευή με την αναμενόμενη ανακοίνωση των μέτρων για το 12-14-15. Κοιτάξτε, οπωσδήποτε θα υπάρξει σύνδεση, διότι και θα υπάρξει απάντηση. Από την Κομοτηνή θα δοθεί απάντηση. Διότι περιμένουμε 15 του μηνός να υπάρξουν αυτά τα μέτρα. Λογικό είναι, ήδη έχουν διαρρεύσει πολλά από αυτά. Ο κ. Σαμαράς θα τοποθετηθεί και σε αυτό το θέμα.